Είχα μια συνεργασία με το Πανεπιστήμιο της Βέρνης για αρκετά χρόνια. Με προσκαλούσαν κάθε χρονιά να διδάξω κάποια σύντομα μαθήματα σε ένα winter school που έκανα. Και κάποια στιγμή μου έκαναν μια πρόταση να έρθω ως καθηγήτρια και τη δέχτηκα. Και είσαι στο τομέα της βιοστατιστικής και επιδημιολογίας. Τι ακριβώς είναι αυτό? Ναι. Είμαστε μια ομάδα από στατιστικούς, μαθηματικούς και προγραμματιστές. Αρκετοί από αυτούς είμαστε Έλληνες. Και αναπτύσσουμε στατιστικά μοντέλα και συνθέτουμε δεδομένα σχετικά με την αποτελεσματικότητα και την ασφάλεια των φαρμάκων που χρησιμοποιούνται για κάποια ασθένεια. Για παράδειγμα, η τελευταία μας δουλειά έχει να κάνει με τα δικτυχωσικά φάρμακα για άτομα που έχουν διαγνωστεί με σχιζοφρένεια. Υπάρχουν 33 διαφορετικά φάρμακα που μπορεί κανείς να επιλέξει και μαζί με τους συνεργάτες μας από τη ψυχιατρική κλινική του Πανεπιστημίου του Μονάχου, οι οποίοι συνέλεξαν όλα τα δεδομένα από όλες τις σχετικές μελέτες που έχουν γίνει σε οποιαδήποτε χώρα και σε οποιαδήποτε χρονική στιγμή. Σε συνεργασία λοιπόν με αυτούς, εφαρμόσαμε κάποια πρωτοποριακά μαθηματικά μοντέλα που αναπτύσσουμε εδώ στη Βέρνη και συνθέτουμε την πληροφορία μαζί από σχεδόν 400 μελέτες και πάνω από 50.000 ασθενείς. Και τελικά το αποτέλεσμα που βγάζουμε είναι μια ιεράρχηση αυτών των 33 αντιψυχωτικών φαρμάκων με βάση την αποτελεσματικότητα και τις παρενεργίες. Πολύ σημαντικό. Κυρία Σαλαντή, να σας ρωτήσω κάτι. Είστε αρκετοί Έλληνες, όπως είπατε και εσείς, στο συγκεκριμένο πανεπιστήμιο. Οι ξένοι συνάδελφοί σας πώς σας βλέπουν, τι σας λένε όταν τους λέτε ότι είμαστε Έλληνες, ότι προερχόμαστε από την Ελλάδα κτλ.? Το πρώτο πράγμα που σας ρωτούν τι είναι? Δεν μας ρωτούν τίποτα, διότι η Ελβετία και ειδικά το Πανεπιστήμιο της Βέρνης έχει πάρα πολύ ξένο κόσμο. Στο εργαστήριο που είμαστε σχεδόν 200 άτομα, το ευρύτερο εργαστήριο που δουλεύω, θα έλεγα ότι μόνο το 1/3 είναι Ελβετοί και όλοι οι υπόλοιποι προέρχονται από διάφορες χώρες. Οπότε δεν τους κάνει κάποια εντύπωση. Κυρία Σαλαντή, σκέφτεστε να γυρίσετε πίσω στην πατρίδα? Τώρα έχετε μία πορεία πανεπιστημιακή, είστε στην κορφή της Ευρώπης όσον αφορά την επιστήμη. Ναι, και εγώ δεν πιστεύω, αλλά σκέφτεστε να γυρίσετε? Γιατί πραγματικά εμείς θέλουμε να γυρίσετε, θέλουμε τέτοια μυαλά να τα έχουμε εδώ. Προφανώς όλοι οι Έλληνες, ή τουλάχιστον οι περισσότεροι που γνωρίζω που δουλεύουμε στο εξωτερικό, κάποια στιγμή θα θέλουμε να γυρίσουμε στην Ελλάδα. Αλλά το θέμα είναι πάντα να βρει κανείς τις προϋποθέσεις που θα τον ικανοποιούν και για την προσωπική του ζωή και κυρίως για την επαγγελματική. Όταν λέτε ότι υπάρχουν στο εργαστήριο 200 άτομα, καταλαβαίνουμε ότι είναι όχι εργαστήριο, είναι ολόκληρο εργοστάσιο τώρα όλο αυτό. Βέβαια. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει αυτή η υποδομή. Και έχει πολλούς Έλληνες, μας είπε η κυρία Σαλαντή. Το πανεπιστήμιο του τελειώσατε εδώ, ελληνικό πανεπιστήμιο? Τελειώσατε? Ναι, βέβαια. Σπούδασα μαθηματικά στην Αθήνα, στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Θετική σκέψη. Ψυχοφθόρα βέβαια λιγάκι. Η μαθηματική σκέψη, έτσι δεν είναι? Είναι λίγο ψυχοφθόρα. Τα κουτάκια που έχουμε κουτάκια, μέσα μας. Κουτάκια, φαίνεται κιόλας, κυρία Σαλαντή, έτσι είναι. Δεν το βλέπω έτσι, αλλά εντάξει. Μπράβο. Μπράβο σας. Χαιρόμαστε έτσι για αυτή σας τη σταδιοδρομία που μας κάνετε έτσι, ξαναλέω, περήφανος και όλους τους Έλληνες που διαπρέπουν στο εξωτερικό. Κυρία Σαλαντή, καλημέρα σας και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή σας ημέρα. Καλά. Να είστε καλά.